Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μου. Είμαι εγώ, ο Ραφόρντ. Όπως βλέπετε σήμερα θα μαγειρέψουμε ένα σάντουιτς. Πρώτα αρχίζουμε με τα ψωμάκια. Βάλτε τις ψωμάκια θέλετε, δεν πολύ πειράζει. Τα ψήνουμε λίγο χωρίς λάδι. Πού είναι η σπάτουλα? Νάτι, ωραία. Όσο ψήνουμε τα πιέζουμε λίγο για να είναι πιο ξεροψημένο, ξέρετε. Να βάλω εδώ κινητό. Όχι, να το βάλω. Το βάλω εδώ. Ωραία. Όπως βλέπετε θα ψήσω εγώ. Όχι, θέλω λίγο ακόμη. Ωραία. Όσο αυτά ψήνονται, δεν ξέρω τι να πω. Απλά όσοι βλέπετε όλα τα βίντεο μου και σας αρέσουν, please κάντε εγγραφή. Αυτό έχω να πω μόνο. Ωραία, για να δούμε τώρα τα ψωμάκια. Δεν φαίνονται πολύ ξεροψήμενα, αλλά πιστέψτε με, είναι. Ωραία. Κάτσε να περιμένετε λίγο να πάρω ένα πιάτο. Πού να τα βάλω τώρα, τα βάλω εδώ. Λοιπόν, τώρα ήρθε η ώρα για την ομελέτα. Έχουμε και λέμε. Παίρνουμε το γάλα μας, τον μπόλμα και τον μπόλ μας. Όπως βλέπετε είναι άδειο. Βάζουμε μέσα τα δυο μας αυγά. Ωραία. Βάζουμε τα δυο αυγά μας μέσα. Θα το αφήσω εδώ. Για να δούμε. Ένα αυγό. Μέσα στα σκουπίδια ένα. Και άλλο ένα αυγό. Πάλι και αυτό έσβασε, λογικό είναι. Δεύτερο αυγό μέσα στο μπολ. Και... Ωραία, μα όχι ρε φίλε. Έχει τσόφλια μέσα. Όχι, δεν έχει. Τι λέω. Τέλος πάντων. Πετάμε το δεύτερο αυγό. Πετάμε και αυτό μέσα. Καθαρίζω τα χέρια μου. Τα έχουμε και λέμε. Παίρνουμε ένα κουτάλι ό,τι έχουμε και τα χτυπάμε μέχρι να κάνει ένα ωραίο πορτοκαλί χρώμα. Και όσο το κάνουμε αυτό, βάζουμε λίγο γαλατάκι για έξτρα γεύση. Όχι πολύ όμως. Το γάλα στο ψυγείο. Ωραία. Ανακατεύουμε. Και χτυπάμε από την αλήθεια. Για να γίνει ένα με το γάλα και με το ασπράδι. Θα πρέπει να έχει ένα... Πώς να το δείξω τώρα στο κινητό μου. Φαίνεται, δεν ξέρω. Όχι ρε.
ένα τέτοιο χρώμα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε το αλάτι μας και ρίχνουμε μέσα λίγο αλάτι. Θα σας προτιμούσα αλάτι από Μεσολογγίου, αλλά δεν έχω μαζί μου. Ανακατεύουμε λίγο ακόμη να πάει το αλάτι παντού. Ωραία. Και μετά, πού είναι το πιπέρι. Να το πιπέρι. Φίλε. Βάζουμε λίγο πιπέρι. Πάλι ανακατεύουμε να πάνε όλα παντού. Και έχουμε και λέμε. Λοιπόν, κοιτάξτε. Το αφήνουμε. Τι έκανα τώρα. Το αφήνουμε εδώ. Και παίρνουμε τώρα λαδάκι. Ωραία φίλε. Όχι πολύ όμως. Όπως βλέπετε ρίχνω λίγο λαδάκι. Τώρα αυτό φτάνει. Και μετά παίρνουμε το κουτάλι. Στο νεροχύτη το κουτάλι. Όπως πάντα. Και ανοίγουμε το μάτι στο φουλ. Και όπου μας βολεύει στην αρχή. Και ρίχνουμε νομίζω μέσα την ομελέτα. Μπίνγκο. Περιμένουμε λίγο να τηγανιστεί. Πού είναι η σπατούλα μου, νάτι. Όπως βλέπετε αρχίζει να ανίζεται. Για να βλέπω και καλύτερα, γιατί με αυτά τα γυαλιά δεν βλέπω την τύφλα μου. Ακόμη αν μην έχει γίνει, αρχίζουμε να ανακατεύουμε. Περιμένουμε όμως λίγο, ωραία. Ναι, δεν είναι και καλύτερη ομελέτα, ξέρω. Αυτό απλά κάνεις. Και περιμένεις η ομελέτα να γίνει. Περιμένετε λίγο, δεν μπορώ. Λίγο. Οπα. Ωραία, γύρισα. Γυρνάμε μέχρι να γίνει. Πώς να το πω τώρα. Μια ομελέτα. Απλά κάνουμε τώρα μια κλασική ομελέτα, δεν βάζουμε και κάτι μέσα. Sorry που σας κάνω να περιμένετε τόσο πολύ, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Ξέρετε. Δεν ξέρω τώρα αν ξανακάνω αύριο βίντεο. Μπορεί να είναι αυτό το τελευταίο της εβδομάδας. Δεν ξέρω. Ξέρετε φιλαράκι μου, μαγειρική είναι εύκολη αν ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω και τόσο, αλλά κάτι ξέρω. Μόλις η ομελέτα, ας πούμε, τώρα γίνει. Όχι, θέλει λίγο ακόμα. Όσο εμείς ετοιμαζόμαστε για την ομελέτα, βάζουμε στο ψωμί του τόστ μας ή σε ψωμί σάντουιτς, ό,τι θέλετε, όπως θέλετε να μου πείτε, λίγη γαλοπούλα. Ωραία, περιμένετε, δεν έχω τελειώσει. Λίγο μελέτα βγήκε
και τόσο καλή. Να σας πω ότι να σας δείξω. Όπως βλέπετε δεν βγήκε και το wow. Αλλά κάτι θα κάνω. Ωραία.